Καλώς ήρθατε στην εκπομπή Έφηβοι χωρίς φίλτρα. Είμαι η Σάντρα Τσιλιγκερίδου και στην εκπομπή αυτή θα μιλήσουμε ανοιχτά για όλα όσα απασχολούν τους έφηβους, αφήνοντας στην άκρη τις ταμπέλες, τις απλοποιήσεις, τα εύκολα και γρήγορα συμπεράσματα. Θα αγγίξουμε την εφηβεία ακριβώς όπως έχει, δηλαδή πώς είναι αντιφατική, θυμωμένη, γεμάτη ζωή και όνειρα, με συγκρούσεις, αλλά και απεριόριστη ομορφιά. Χωρίς φίλτρα, χωρίς φόβο, με απόλυτο σεβασμό προς τους έφηβους και ειλικρίνεια. Να καλωσορίσω λοιπόν στην πρώτη μας εκπομπή 4 επιστήμονες που ξέρουν πολύ καλά τον εσωτερικό κόσμο των εφήβων, ο καθένας από τη δική του ειδικότητα, έτσι ώστε να κατανοήσουμε και εμείς με τη σειρά μας, με επιστημονική ακρίβεια, αλλά παράλληλα και με μία ανθρώπινη ματιά. Έχουμε λοιπόν την παιδοενδοκρινολόγο κυρία Σοφία Σακά, καλώς ήρθατε, τον παιδονευρολόγο Μινά Καπετανάκη, την ψυχοπαιδαγωγό Δανάη Δελιγεώργη και τον ψυχίατρο παιδιού και εφήβου Γεράσιμο Μακρύ. Γεια σας. Καλώς ήρθατε στην πρώτη εκπομπή. Είμαι πολύ χαρούμενη που σας έχω σήμερα εδώ.